Εύχομαι η αγαπημένη μου ομάδα, η ομάδα αγαπημένη όλων των Ελλήνων, η εκπρόσωπος των απανταχού Ελλήνων προσφύγων και ειδικότερα του μαρτυρικού παιδιακού ελληνισμού, αυτή η ομάδα που λέγεται Απόλλων Καλαμαριάς, εύχομαι να τη χιλιάσει και να βρεθεί στην θέση που της αξίζει, δηλαδή στην Αλφα Εθνική και με πρωταγωνιστικό ρόλο. Σήμα κατά τεθέν, ο τεράστιος Κεμετζές στον Παπποντιακό. Παπποντιακό στην Καλαμαριά, που να στεγάζει Μουσείο Ποντιακού Ελληνισμού. Να γίνει η Καλαμαριά μας σημείο αναφοράς των απανταχού ποντίων. Μια ζωή Απόλλων. Κόκκινο για το αίμα, μαύρο για το πένθος. 90 χρόνια ιστορίας. Απόλλων. Η μοναδική ομάδα των απανταχού ποντίων. Χρόνια πολλά, Απόλλων. 90 χρόνια προσφοράς στον αθλητισμό Απόλλων Καλαμαριάς. Και πάλι τώρα πρέπει να συγκεντρωθούν, να συσπηρωθούν όλες οι δυνάμεις που αγαπάνε τον αθλητισμό και τον Απόλλων, προκειμένου να ξαναφτάσει στην κορυφή όπου το δικαιούται και το αξίζει. Εύχομαι στην ομάδα μου να βρει τον δρόμο της, που δεν είναι άλλος εκτός από τον δρόμο της επιστροφής στα μεγάλα τα σαλόνια. Και θα πω το εξής που έλεγε ο μεγάλος Χάρη Κλίν. Πόντι όλου του κόσμου ενωθείτε. Εύχομαι να ζήσουμε και να δούμε την ομάδα μας στα μεγάλα σαλόνια. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου χρόνια πολλά στην αγαπημένη μας ομάδα. Τα 100 χρόνια να μας βρουν στην Ευρώπη και όσο πιο γρήγορα γίνεται να γυρίσουμε στη Super League και πολύ πραγματικά. Ευχαριστώ. Εύχομαι στον Απόλλων στα επόμενα χρόνια να ανέβει εκεί που του ανήκει, η Super League. Ο Απόλλων για μένα είναι ιστορία, ιδέα, αγάπη και εύχομαι στον Απόλλων να είναι πάντα πολύ ψηλά. Απόλλων, να ξέρεις, μαζί με την απέραντη αγάπη μου για σένα, οι σκέψεις και οι ευχές μου θα είναι πάντα μαζί σου. Χρόνια σου πολλά. Εύχομαι σε όλη την οικογένεια των Απόλλων χρόνια πολλά και πάντα επιτυχίες. Από τον Πόντο στην Καλαμαριά φέραμε κόκκινο για το αίμα και μαύρο για το πένθος. 90 χρόνια ιστορίας. Χρόνια πολλά, Απόλλων. Hello there, I wish Apollon Calamarias a happy 90 year old birthday and enjoy, because it's special to be 90. Εύχομαι χρόνια πολλά στον Απόλλωνα και ελπίζω μέσα από την καρδιά μου η φετινή χρονιά να είναι μια καινούργια αρχή για πολλές επιτυχίες. Καλησπέρα σε όλους και από εμένα. Θα ήθελα να ρωτήσω, υπάρχει πιθανότητα να αγαπάει κάποιος 90 χρόνια ένα μωρό και όμως γίνεται το δικό μας το μωρό, τον Απόλλωνα. Απόλλων το μωρό νεμούνε. Χαιρετίσματα και φιλιά πολλά από την Αυστρία. Γεια σας, με λένε Διονύση, πάω μπάλα στην Απόλλωνα Καλαμαριάς. Εύχομαι Απόλλωνας να πάει Αλφα Εθνική. Είμαι Λούκα Φαβάλη, χρόνια πολλά. Και θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ σε όλο τον κόσμο. Ήταν η ομάδα που μου άνοιξε την πόρτα να πάω στην Ελλάδα, να γίνω κάποιος στο ποδόσφαιρο και θα σας έχω πάντα στην καρδιά μου. Μια ζωή Απόλλων Καλαμαριάς. Χρόνια πολλά στην αγαπημένη μας ομάδα. 90 χρόνια προσφορά στον αθλητισμό. 90 χρόνια Απόλλων. Χρόνια πολλά στην ομάδα των ποντίων. Απόλλων και στην Γένεια. Χρόνια πολλά. Εύχομαι στην οικογένεια του Απόλλων Καλαμαριάς χρόνια πολλά και γρήγορη επάνωδο στις μεγάλες κατηγορίες. Θέλω να ευχηθώ στον Απόλλωνα μας χρόνια πολλά και τα 100 χρόνια να μας βρουν στην Αλφα Εθνική. Χρόνια πολλά, Απολλωνάρα. Μόνο επιτυχίες. Τα καλύτερα έρχονται. 90 χρόνια Απόλλων Καλαμαριάς. Πόντος, προσφυγιά, ιστορία, μια ομάδα πάρα πολύ ιστορική και με σπουδαία πράγματα που γίνονται το τελευταίο χρονικό διάστημα προκειμένου να επανέλθει στη φυσική συντήρηση. Χρόνια του πολλά. Η Θεσσαλονίκη έχει ανάγκη τον Απόλλων Καλαμαριάς και μακάρι να έχει άλλα 90 χρόνια πολύ καλύτερα αυτά τα οποία ήταν τα προηγούμενα. Λοιπόν, χρόνια πολλά στον Απόλλων Καλαμαριάς, την πιο συμπαθητική ομάδα στη Θεσσαλονίκη, με το πιο συμπαθή κόσμο και δυνατό που έχει μείνει λίγο τώρα τελευταία γιατί η ομάδα έχει μείνει αρκετά χρόνια από την Αλφα Εθνική. Πριν πολλά χρόνια είχα πει ότι θα πρέπει να γίνει Απόλλων Πόντου.
για να πάρει όλο το ποντιακό στοιχείο με το μέρος της και να απεμπλακεί με αυτό που λέμε Απόλλων Καλαμαριάς. Ακόμα και έδρα την Καλαμαριά να είχε, έπρεπε να λεχθεί Απόλλων Πόντου. Απόλλων όλου του Πόντου και της προσφυγιάς. Απόλλων εδώ, Απόλλων εκεί. Χρόνια πολλά Απόλλωνα από Αμερική. Απόλλων δεν γίνεσαι. Γεννιέσαι. Απόλλωνάρα, πάντα μαζί σου. Μεγάλο χρόνια πολλά στον Απόλλων Καλαμαριάς, την προσφυγική ομάδα αυτή των ποντίων. Έχουμε αυτή η ομάδα ολόψυχα μέσα από την καρδιά μου γιατί αξίζει, γιατί έβαλε τόσες αδικίες να ξαναβρεθεί επιτέλους στη Super League, η θέση δηλαδή που του ανήκει. Απόλλων για εμένα είναι κάτι παραπάνω από ομάδα. Είναι μια ιδέα, μια θρησκεία. Εύχομαι κάποια στιγμή εμείς που είμαστε κοντά στην ομάδα χρόνια και θα είμαστε να μπορέσουμε να ζήσουμε μια ομάδα σαν εκείνη της εποχής 55-65 της οποίας ήταν ο βασικός τέλεχος και ο πατέρας μου ο Γρηγόρης ο Ραμίδης. Να είμαστε γεροί. Λοιπόν, για τα 90 χρόνια του Απόλλου, για μένα έτσι για να μην λέω πολλά είναι η ζωή μου. Είναι όπως έχω το σπίτι μου, έχω και τον Απόλλου. Και για την ομάδα, για τα 90 χρόνια του Απόλλωνα, εύχομαι να επιστρέψει εκεί που πραγματικά της αξίζει, γιατί είναι μια ομάδα με μεγάλη ιστορία και η φανέλα είναι πολύ βαριά και θεωρώ πως όποιος έχει περάσει από αυτή την ομάδα είναι τιμή του, όπως ήταν και για μένα. Για μένα ο Απόλλων δεν είναι μια απλή ομάδα. Ήρθε από τον Πόντο μαζί με την προσφυγιά και όλα αυτά τα χρόνια μας θυμίζει την καταγωγή μας. Εύχομαι ο Απόλλων να ζει για πάντα, να υπάρχει, για να υπάρχουν μαζί του και αναμνήσεις από τις χαμένες πατρίδες. Εύχομαι από εδώ και πέρα να σταματήσει η αφέμαξη στο λαό μας. Εύχομαι μια γρήγορη επιστροφή στα σαλόνια της επαγγελματικής κατηγορίας. Χρόνια πολλά Απολλωνάρα μου, χαιρετίσματα από την κοκκινόμαυρη Γερμανία. Μια ζωή, μια οικογένεια, μια αγάπη, μια ομάδα. Χρόνια πολλά Απόλλωνα και στα 100 να είμαστε πάλι εδώ. Χρόνια πολλά στον Απόλλωνα μας να τα χιλιάσει. Γιατί ο Απόλλων είναι η οικογένειά μας, το παιδί μας. Είμαι περήφανη που είμαι Απόλλων. Απόλλων, όσα χρόνια και αν περάσουν, για μας θα σε πάντα το μωρό. 90 χρόνια. Χρόνια πολλά. Είχαμε την τύχη να γεννηθούμε σε έναν τόπο και σε μια εποχή που ο κόσμος ζούσε και ανέπνεε για τον Απόλλωνα. Τον Απόλλωνα της Καλαμαριάς. Αυτό μάθαμε από τους γονείς μας και αυτό προσπαθήσαμε να μεταδώσουμε κι εμείς στις δικές μας οικογένειες. Ο Απόλλων είναι τρόπος ζωής. Είναι οικογένεια. Είναι μέρος του σπιτιού μας. Γι' αυτό υποσχόμαστε ότι θα είμαστε πάντα συνοδοιπόροι σε αυτό το όνειρο που λέγεται Απόλλων Καλαμαριάς. Απόλλων, ναι, Απόλλων, δοξασμένος ο Θεμπάς, ο Θεόν θα πες τη λύρα και εσύ πάντα θα νικάς. Ζήτω Απόλλων! Απόλλων!